Να σας καλωσορίσω στην πρώτο εκπαιδευτικό σεμινάριο που οργανώνει και ο Κυνηγητικός Σύλλογος Σπάρτας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την μεγάλη συμμετοχή σας σήμερα εδώ, στο αμφιθέατρο του Πανεπιστημίου. Για εμάς είναι πολύ σημαντικό η δική σας συμμετοχή, να είστε κοντά στο Σύλλογο και μας είναι το κίνητρο να κάνουμε συνέχεια καινούργια πράγματα. Να προσπαθούμε να κάνουμε συνέχεια καινούργιες κινήσεις για όλους, για όλα τα μέλη, για όλους μας, να ενημερωνόμαστε. Η παρουσία σας αποδεικνύει ότι όταν ο Σύλλογος κινείται στη σωστή κατεύθυνση, εσείς τον στηρίζετε έμπρακτα, όπως βλέπω και σήμερα, αλλά το ίδιο πράγμα είχε γίνει και στο χωρό μας τον Μάρτιο. Αν θυμάστε, που είχε μεγάλη επιτυχία, παρότι τα οικονομικά μας δεν γίνανε τόσο πολύ καλά. Μετά από μια σειρά δράσεων και πρωτοβουλειών που έχει πραγματοποιήσει το νέο Διοικητικό Συμβούλιο από τον περασμένο Απρίλιο έως σήμερα, είμαστε όλοι εδώ μαζεμένοι για να πραγματοποιήσουμε το επιμορφωτικό σεμινάριο. Σας είχα πει στην Γενική Συνέλευση ότι ο δικός μου στόχος, αλλά και του Συμβουλίου, είναι τα χρήματα που δαπανάμε η Κοινική κάθε χρόνο για την άδεια, με κάποιο τρόπο να γυρίζουν πίσω στον ίδιο τον κυνηγό, μέσα από δράσεις και έργα, και ο Σύλλογος να μην μένει απλά στην έκδοση των αδειών και να μην προσφέρει κάτι άλλο. Επίσης, σας είχα πει στη Γενική Συνέλευση, και έρχομαι να σας πω για την έκπληξη που είχα προαναγγείλει, ποια θα είναι. Σας είχα πει ότι ο στόχος του Συλλόγου είναι να αποκτήσουμε ένα εκπαιδευτήριο λαού. Σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση, παρότι πολλοί έλεγαν ότι αποκλείεται να γίνει αυτό, ο Σύλλογος μας σε ένα μήνα περίπου θα ξεκινήσει τη λειτουργία του εκπαιδευτήριου λαού. Νομίζω ότι είμαστε από τους πολύ λίγους συλλόγους που κάνουμε κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Τις επόμενες μέρες θα μπορώ να πω περισσότερα πώς θα λειτουργήσει το εκπαιδευτήριο, ποιες μέρες, ποιες ώρες, ποια θα είναι η συμμετοχή των μελών μας και γενικά τον τρόπο της λειτουργίας του. Πριν σας παρουσιάσω τους εκλεπτούς καλεσμένους μας, θα ήθελα να ευχαριστήσω μερικούς ανθρώπους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω, και είναι μεγάλη μας τιμή, τον κύριο Νίκο Φωτακόπουλο που είναι εδώ, από το Διευθυντή του Έθνους και του Έθνους Κυνήγη. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθε εδώ σήμερα. Με αυτό δείχνει ότι στηρίζει την επαρχία και τους απομακρυσμένους συλλόγους από την Αθήνα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Μουντάκη, τον πρόεδρο του Πανεπιστημίου, ο οποίος μας παραχώρησε την αίθουσα. Να ευχαριστήσω τον Λακωνία για τη χορηγία του. Να ευχαριστήσω την εταιρεία Το Professional και τον κύριο Παπανδρέου. Δεν είναι ο γνωστός Παπανδρέου που δημιούργησε τα πολλά προβλήματα. Για την εταιρεία θα ακούσετε περισσότερα λόγια για τον κύριο Δουβάρα που είναι εδώ αργότερα. Θα μας πει αρκετά πράγματα. Να ευχαριστήσω τον φίλο μου, τον Γιάννη τον Βαρζακάκο, που πέρασε πριν από λίγο καιρό ένα αυτοκίνητο πάνω του, αλλά είναι καλά και είναι δίπλα μας. Τον ευχαριστώ πολύ, γιατί για να γίνει αυτό το σεμινάριο με βοήθησε πάρα πολύ. Τον Άγγελο Γονιδάκη και το Σπύρο βέβαια. Ο Άγγελος είναι για τα Pointer και ο Σπύρος για τα Setter. Είναι γνωστοί εκτροπής με πολλές διακρίσεις σε κοινοφιλικούς αγώνες σε Ελλάδα και εξωτερικό, νομίζω το ξέρετε όλοι. Να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω για την παρουσία του τον κύριο Γιώργο Καλατζή, κριτή, διεθνή κριτή, που θα μας μιλήσει για τις υπηρετικές φυλές Επανιέλ Μπρετών. Να σας πω ότι μετά τις εισηγήσεις θα ξεκινήσουμε από τον κύριο τελικά από τον κύριο Γιώργο
ξεκινήσουμε. Ή από τον κύριο Άγγελο Μαγιδάκη. Από εσάς. Λοιπόν, εντάξει. Να σας πω ότι μετά τις εισηγήσεις των προσκεκλημένων μας θα ακολουθήσει η ελεύθερη συζήτηση που πιστεύω ότι αυτό είναι και το καλύτερο κομμάτι για την ημερίδα σήμερα. Κύριε Καλατζή, σας ακούμε. Καλώς ήρθατε. Βεβαίως. Καλησπέρα σας από μένα. Λέγομαι Καλατζής Γιώργος, είμαι από την Αθήνα, είμαι διεθνής κριτής από τους πρώτους κριτές Έλληνες και εξειδικεύομαι στις ποιοτικές δουλειές, όπως είναι το Κούτσχαρ, το Τράχταρ και το Επαγγέλ Βρετών. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Επαγγέλ Βρετών, στο οποίο έχω μεγαλύτερη εξειδίκευση γιατί είμαι και εκτροφέας περί τα 20 χρόνια. Να ευχαριστήσω αρχικά το Κυνηγητικό Σύλλογο Σπάρτης που με κάλεσε και θα προσπαθήσω μέσα σε λίγα λεπτά να σας πω όσα περισσότερα για την φιλία αυτή του Επαγγέλ Βρετών. Οι υπηρετικές φυλές στη χώρα μας είναι τρεις. Δεν είναι μόνο τρεις οι υπηρετικές φυλές, αλλά σε αυτές τις φυλές υπάρχει πληθώρα στην Ελλάδα. Είναι το Κούτσχαρ, το Τράχταρ και το Επαγγέλ Βρετών. Το Κούτσχαρ και το Τράχταρ είναι γερμανικής προέλευσης, ενώ το Επαγγέλ Βρετών γαλλικής. Το Επαγγέλ Βρετών, λοιπόν, είναι ένα ευφυές σκυλί, μικρού μεγέθους, είναι σκύλος φέρμας, είναι τετράγωνο στο σύνολό του, το ύψος του είναι περί τα 50 εκατοστά και όσο είναι το ύψος του είναι και το μήκος του και έχει μεγάλη διάδοση τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και η φήμη του φτάνει μέχρι την Αμερική, τον Καναδά, ακόμα και στην Κίνα. Είναι το τρίτο σκυλί σε πληθυσμό στην Αθήνα, από τις στατιστικές μου. Το πρώτο στη Γαλλία, με 6.500 κουτάβια εγγεγραμμένα στο FCI το χρόνο. Δεύτερο στην Ιταλία, που σημαίνει υπάρχει μια μεγάλη άνοδο. Η μεγάλη άνοδο αυτή οφείλεται ότι έχει προσόντα που ταιριάζουν στους περισσότερους κυνηγούς, ειδικά στους Έλληνες. Το μικρό του μέγεθος, η ευφυΐα του, το πάθος του για το κυνήγι, η προσαρμοστικότητά του στο σπίτι, μπορεί να μείνει και ακόμα και μέσα στο σπίτι, σε ένα μπαλκόνι, και η δράση του το έκαναν να έρθει σε αυτή τη θέση. Έχει καταρριφθεί ο μύθος που ήθελε παλιότερα το Επαγγέλ Βρετών να ήταν ένα σκυλάκι που το χρησιμοποίησανε για τσίκλες. Το Επαγγέλ Βρετών είναι ένα σκύλος φέρμας, είναι ο πιο μικρός μάλλον σκύλος φέρμας, αεροθύρας, καλπαστής, παίρνει τόπο, είναι ευφυές και ειδικότητα έχει την πεκάτσα. Μια ομάδα, να επιταχύνω, κυνηγών λοιπόν στη χώρα της Βρετάνης πάσχησε να φτιάξει ένα σκυλί στα μέτρα της και κυρίως κυνηγούσαν πεκάτσα. Δημιούργησαν αυτό το πρότυπο που εμείς απολαμβάνουμε σήμερα από τις αρχές του 20ου αιώνα με διάφορες διασταυρώσεις και κατέληξαν το 1907, έναν αιώνα περίπου πριν, την ημερομηνία που δημιουργήθηκε ο Παναθηναϊκός, να αποτυπώσουν το πρότυπο αυτό του σκύλου που απολαμβάνουμε εμείς σήμερα. Ένα χρόνο μετά, στις 7 Ιουνίου του 1908, στην επαρχία Γαλάτ αποτυπώθηκε το πρώτο πρότυπο. Και για την ιστορία, ο πρώτος πρόεδρος που επί σειρά ετών ήταν στο κλαμπ αυτό το γαλλικό ήταν ο Αθούρενο. Έκτοτε η πορεία του είναι ανωδική.
Τα προσόντα του τα εκτίμησαν πολλοί κόσμος, σε πολλοί κόσμο τέριαζε, μέχρι που φτάσαμε στο σημερινό σημείο. Υπάρχει όμιλος επαγγελματών στην Ελλάδα, από τον οποίο είμαι εξουσιοδοτημένος να κάνω πνευματικά σεμινάρια ανά όλη την Ελλάδα, με αρκετά μέλη, με αρκετή δουλειά για τη διάδοση και αναβάθμιση του σκύλου στην Ελλάδα, και ήδη έχει μπει ο σκύλος αυτός σε μια σωστή μέθοδο αναπαραγωγής και κατάλαβε ο κόσμος ότι δεν υπάρχουν κοντά επανέλ ή ψηλά επανέλ ή βασιλικά που ακόμη μερικούς. Το επανέλ πρώτον είναι ένα, έχει γραμμικό πρότυπο που αναγράφει όλες τις αναλογίες από το κεφάλι μέχρι τα νύχια, έχει εργασιακό πρότυπο και μπορεί ο καθένας που έχει κάποια αμφιβολία για το σκύλο του, εφόσον είναι καθαρός, να απευθύνεται στο σύλλογο ή σε κριτές εργασίας ή μορφολογίας. Πίσω μου έχω ένα πρότυπο να σας δείξω μερικά πράγματα, πώς είναι αυτό το πολυτάλαντο σκυλί, που για μένα ακόμα είναι αδικημένο στη χώρα μας, γιατί έχουμε την οτροπία σαν Έλληνες, και με συγχωρείτε θα το πω αυτό, αλλά είναι η άποψή μου, όταν βλέπουμε ένα σκυλί και δεν είναι καλό, βγάζουμε απόφαση από αυτό. Πρέπει να δούμε κάτι καλό, κάτι πρότυπο της φυλής, πρέπει να είναι το σκυλί καθαρό για να εκτιμήσουμε ή να απορρίψουμε την κάθε ράτσα. Εδώ έχουμε ένα ζωντανό πρότυπο, ένα νεαρό επαγγέλ πρετών, που ο ιδιοκτήτης του είναι ο κύριος Τσουμπάρας και είπε να τον αναφέρουμε γιατί είναι και λίγο ψώνιο. Στο οποίο σε κάθε σκυλί, αν φαίνεται σε κάποιο έτερο κριτή, δεν υπάρχει το τέλειο ομοίωμα του πρότυπου. Σε όλα υπάρχουν ελαττώματα. Σε άλλα πιο πολλά, σε άλλα πιο λίγο. Το συγκεκριμένο σκυλί, να καταλάβετε, έχει ένα αθλητικό ανάστημα. Σας θέλω να το ξέρω απ' έξω γιατί είναι εκτροφής δικής μου. Έχει αθλητικό ανάστημα. Το κεφάλι του είναι στον τύπο, οι αναλογίες του. Εργασιακά έχει διακριθεί και μορφολογικά και το χαίρεται ο ιδιοκτήτης του. Και πάμε στις επιμέρους λεπτομέρειες. Το επανέλ πρωτών που βλέπετε στον πίνακα, οι βασικές αναλογίες του, να ξεκινήσουμε από το κεφάλι, είναι το κρανίο με το ρίγος. Το κρανίο πρέπει να είναι 3 μέρη και το ρίγος 2. Δηλαδή, αν είναι 12 εκατοστά περίπου ένα στάτερ κρανίο, πρέπει να είναι 8 το ρίγος. Δηλαδή, είναι πιο μικρό το ρίγος από το κρανίο σε σχέση με το σέτερ. Έχει ανοιχτά ρουφούνια στο χρώμα που είναι ο σκύλος. Όσο πιο σκούρος είναι, γιατί υπάρχει λευκό πορτοκαλί, λευκό μαύρο, λευκό σηκωτή, πρέπει να είναι και ανάλογο χρώμα τα ρουφούνια. Ανοιχτά, σε σωστή γραμμή, για να παίρνει όσο πιο καλά αέρα. Τα αυτιά του είναι ψηλά τοποθετημένα σε σχέση με ένα σέτερ που είναι πιο χαμηλά και έχει αυτή την ιδιόρυθμη και φανταστική έκφραση που έχει καθιερωθεί σαν έκφραση πρετών. Η έκφραση πρετών είναι η ευφυΐα των ματιών και το σπινθυροβόλο βλέμμα μαζί με την ανασήκωση των ματιών. Τα χρώματα, όπως προείπα, είναι λευκό πορτοκαλί, λευκό μαύρο, λευκό σηκωτή και τρίχρωμο και στα 3 αυτά χρώματα. Ο λαιμός του πρέπει να είναι μέτριου μεγέθους, τοξοειδής και η ράχη του, η σπονδυλική στήλη, ευθύγραμμη. Σε όλα τα θηλαστικά, η σπονδυλική στήλη πρέπει να είναι ευθύγραμμη. Το ότι βλέπουμε μερικά που έχουν εκεί η καμπύλη ραχαία γραμμή, αυτό είναι ελάττωμα. Η ανωδική πορεία που βλέπουμε σε κάθε σκύλο
που ανεβαίνει από τη λεκάνη μέχρι το λαιμό είναι συνάρτηση της μυϊκής μάζας που μαζεύεται στο ύψος της ομοπλάτης. Ακριβώς πάνω στο ακρόμιο είναι η μεγαλύτερη και πιο ισχυρή μυϊκή μάζα του σκύλου. Η σπονδυλική στήλη καταλήγει στη λεκάνη που έχει μία κλίση καλπαστικού ζώου από 100 μέχρι 110 μοίρες. Η ουρά του σκύλου αυτού μπορεί να γεννηθεί και με κανονική ουρά, η οποία κόβεται το πολύ στους 5 πόντους, μπορεί να γεννηθεί και με μισή ουρά, μπορεί και να γεννηθεί και άνδουρο. Όλα αυτά είναι επιτρεπτά. Το τελευταίο στάνταρ που ψηφίστηκε το 2003, γιατί ανατακτά χρονικά διαστήματα διάφοροι κοινοτέχνες και κοινολόγοι αναβαθμίζουν το στάνταρ με τις εξελίξεις γενικά του βιότοπου και του κυνηγίου. Αλλιώς ήταν τα θυράματα πριν 100 χρόνια και αλλιώς είναι τώρα. Το τελευταίο στάνταρ λοιπόν διαφοροποίησε ελαφρώς το σκύλο, δίνοντας του ένα πόντο πιο ψηλό, δηλαδή επιτρέπεται μέχρι και το ανώτατο όριο 52 εξωστά, και το μετράμε σε αυτή τη θέση εδώ που είναι το ακρόμιο, αλλά πρέπει να είναι και γραμμένο στο τετράγωνο, που σημαίνει να είναι και 52 από μπρος μέχρι πίσω. Και μία άλλη βελτίωση θέλει οι πλευρές του να μην είναι παρελοειδείς και στρογγυλοποιημένοι όπως παλιά, να είναι πιο κάθετοι προς το έδαφος, ώστε να δώσει χώρο στους αγκώνες, να δώσει πιο μεγάλη ταχύτητα στο σκύλο. Αυτό πιστεύω ότι είναι συνέπεια του σκυλοτέχνες, να γίνει πιο γρήγορος ο σκύλος, να πάρει πιο πολύ τόπο, προκειμένου να βρει πιο εύκολα θύραμα. Το ακρόμιο λοιπόν είναι εδώ που εξέχει από τη σπονδυλική στήλη γύρω στο 1 εκατοστό. Η ομοπλάτη είναι συνδεδεμένη, δεν είναι συνδεδεμένη μάλλον με τίποτα. Είναι στον αέρα οι δύο ομοπλάτες του σκύλου και τη συνδέει μία μυϊκή μάζα. Το μυϊκό σύστημα, το περισσότερο που σας είπα, συνδέει αυτό εδώ το κόκκαλο. Ερχόμαστε στις αρθρώσεις. Η μπροστινή γωνία από την ομοπλάτη μέχρι το βραχίωνα πρέπει να είναι 145 με 150 μοίρες. Ο βραχίωνας με το αντιβράχιο έχουν ισχυρές αρθρώσεις, ώστε να κάνουν ισχυρό το ξεπέτραμα του σκύλου. Το ακροπόδιο, ο καρπός με το μετακάρπιο πρέπει να έχει μια κλίση γύρω στα 10 μοιρών, η οποία είναι πολύ σημαντική για κάθε σκύλο, όχι για το παιδί του. Η σημαντική αυτή γωνία, ίσως γιατί βλέπουμε πολλά σκυλιά με ίσια πόδια και νομίζουμε ότι είναι προτέρημα. Είναι λάτωμα και είναι ίσως η λεπτομέρεια που πολλά σκυλιά κουράζονται νωρίς και μαζεύουν στα πόδια μας. Αυτή η μικρή γωνίωση είναι το αμορτισέρ, θα έλεγα, του σκύλου, το οποίο απορροφάει πάρα πολλούς κραδασμούς. Το τρίκομά του είναι λίο με ελαφρές πτυχές, περισσότερες στα μπροστινά πόδια και στο πίσω μέρος του λεκάνης. Ο θώρακας του, όπως σας είπα, από παρελοειδής είναι πιο κάθετος, να έχει μεγαλύτερο χώρο ο αγώνας, ώστε να έχει μεγαλύτερη ταχύτητα, και ο καλπασμός του σε σχέση με ένα πόιντερ και ένα σέντερ είναι πιο πυκνός. Δηλαδή, αν ένα πόιντερ και ένα σέντερ καλπάσει σε αυτό το χρόνο, το πλετό καλπάσει σε διπλό. Έχει ένα πιο πυκνό, πιο κοντινό καλπασμός σε σχέση με τις αγγλικές φυλές. Νομίζω από το χρόνο που μου δόθηκε τα έχω καλύψει όλα. Είναι ένα σκυλί που δεν θα προδώσει ποτέ κανέναν. Η κατασκευή του, η
συμπεριφορά του και η όρεξή του για την νίκη, νομίζω ότι θα καλύψει το πιο απαιτητικό κυνηγό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συνέχεια στον κύριο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω τον Νίκο Τομαέμιτζα, τον πρόεδρο του Κυνηγικού Συλλόγου Μολά. Νίκο, σε ευχαριστώ πολύ. Σε ό,τι κάνουμε, μας στηρίζεις πάντα. Ευχαριστώ. Να συνεχίσουμε με τον κύριο Βέβε, με τον Σπύρο. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Βέβε Σπύρος. Είμαι επαγγελματίας εκτροφέας αγγλικών σέτερ και εκπαιδευτής σκύλων. Είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας στη Σπάρτη. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι καλεσμένος στην πατρίδα, τη δικιά σας την πατρίδα. Έχω ξαναέρθει, εκτιμώ πάρα πολύ την περιοχή. Έχω και πάρα πολλούς γνωστούς, αλλά και οικογενειακούς και συγγενείς, θα έλεγα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Κυνηγητικό Σύλλογο, τον κύριο Παπαδέου με την Top Professional που μου κάνει τη χορηγία, αλλά και κάθε έναν από εσάς που παρευρίσκεται σήμερα εδώ για να ακούσει όλους εμάς. Στόχος μου δεν είναι να σας κάνω ειδικούς στο αγγλικό σέντερ. Στόχος μου είναι να μιλήσω στους συναδέλφους κυνηγούς για να τους βοηθήσω όσο πιο πολύ μπορώ με τις εμπειρίες που διαθέτω, να τους τις καταθέσω στα θέματα που αφορούν τη φυλή που επιτρέπω και από εκεί και πέρα είναι δικά σας τα συμπεράσματα και ό,τι θέλετε το κρατάτε και το χρησιμοποιείτε. Το θέμα που είχαμε θέσει για να αναπτύξουμε ήταν η εξέλιξη του αγγλικού σέντερ στην Ελλάδα. Στην περίοδο των 23 χρόνων ενεργής κοινοφιλίας, που πράγματι η Ελλάδα έχει κάνει σπουδαία βήματα και αυτό οφείλεται σε μια ομάδα ανθρώπων που είχαν την τόλμη, το θάρρος να δημιουργήσουν τον ΟΚΑΔΕ, τον Όμιλο Κοινοφίλων Αγγλικών Δικτών Ελλάδος, τους οποίους οφείλουμε πάρα πολλά και σε όλους τους συνεχιστές τους έως σήμερα, καθώς και όλους εκείνους συναδέλφους, επαγγελματίες ή ερασιτέχνες που έδωσαν την ψυχή τους, χρόνο από τη ζωή τους, κουράστηκαν και έφτασαν το αγγλικό σέντερ στην Ελλάδα σήμερα να διεκδικεί θέσεις ψηλά, πρωτιές σε όλη την Ευρώπη. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο πράγμα, πιθανόν να μην συγκλονίζεστε από αυτά, γιατί παραμένετε στα ελληνικά κυνηγοτόπια, όπως να ξέρετε ότι όλοι εσείς σήμερα που πάτε κυνήγι με ένα τέτοιο ζώο, με ένα πόιντερ, με ένα σέντερ, όλα αυτά τα ζώα προέρχονται από επίπονες προσπάθειες κάποιων ανθρώπων και έχουν στις γραμμές τους αγωνιστικά ζώα. Θα προσπαθήσω πριν ξεκινήσω την ανάπτυξη να θέλω να διαλευκάνω ένα μύθο. Αυτό το μύθο των σκύλων των εύκολων που καλπάζονται στα πράσινα τερέν του Λαγκαδά, που είναι σκυλάκια που τρέχουν σε κουρεμένα τριφύλια κτλ. Είναι ένας μύθος που ακούγεται γενικότερα. Σας καταθέτω την προσωπική μου άποψη και σας λέω ότι είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Το είπα και στον κύριο Γιάννη που μας φιλοξενούσε σήμερα εδώ σε προγενέστερη κουβέντα που είχαμε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι μεγάλη ποσότητα προτεραιμάτων χρειάζεται ένα ζώο για να μπορέσει να κάνει αυτού του είδους αγώνες. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, πρέπει να τα έχει όλα στο μέγιστο. Και όταν λέω όλα, εννοώ ότι πρέπει να είναι ένα ζώο κυνηγός, πάνω απ' όλα όπως είμαστε κι εμείς, παθιασμένος κυνηγός, με μυϊκή δύναμη, με ποιότητα, στυλ, τέτοιο στυλ και τέτοιο σωματοδομή που να μην μπορεί να κουραστεί. Αν δεν κουραστεί στο Λαγκαδά και στην πίεση που το ασκούμε εμείς, που μέσα σε 15-20 λεπτά πρέπει να δώσει το μέγιστο, μια ταχύτητα που μπορεί να φτάσει και στις 30 χιλιόμετρα την ώρα, ίσως και παραπάνω, με σωστή ράχη και ουρά, σίγουρα δεν θα κουράζεται στα δικά σας πρωτοκοτόπια, τα δύσκολα πρωτοκοτόπια. Σίγουρα είναι ένας σκύλος που θα έχει πολύ ωραίο κυνήγι, γιατί ας μην κοροϊδευόμαστε, και εγώ μεγάλωσα, κάποτε είχα και εγώ πολύ το θύραμα να το σκοτώσω. Σήμερα κυνηγάω περισσότερο με το μάτι. Αυτό που μας ενδιαφέρει στο τέλος, πριν την τουφεκιά, είναι ο τρόπος που ένας σκύλος θα μας δείξει, θα καταδείξει, θα μπλοκάρει το θύραμα. Όλη αυτή η διαδικασία, καθώς και το τοπίο, είναι αυτό που μας κάνει κυνηγούς. Σίγουρα το θύραμα δεν είναι. Το θύραμα είναι εκείνο που τουραλεύει την προσπάθεια τη δική μας και των σκύλων. Ήμουν λίγο επιθετικός στο ξεκίνημά μου, αλλά ήταν ένας πρόλογος για να μπορέσω να σας μιλήσω για μια εξαιρετική φυλή που δημιουργήθηκε με βάση το γαλλικό Spaniel, ένα σκύλο ερευνητή περισσότερο και λιγότερο φέρμας,
ένα σκύλο ερευνητή γραμματοφόρο, όπου εν συντομία σας λέω το 1825, γύρω στο 19ο αιώνα, ο Έντουαρντ Λάβερακ προσπάθησε με πάρα πολύ μεγάλες προσπάθειες, ένας φτωχός άνθρωπος, να δημιουργήσει ένα σέτερ από το γαλλικό Σπάνιελ για να καλύψει δικές του προσωπικές ανάγκες. Προσωπικές ανάγκες που είναι παρόμοιες με τις δικές μας, με τις δικές σας ανάγκες. Ήθελε ένα σκύλο που να κυνηγάει με ευκολία όλη την ημέρα, το πρωί μέχρι το βράδυ. Να μην κουράζεται, να έχει τρομερό πάθος, να βρίσκει εύκολα θύραμα και να κρατάει τα γκράους, να κρατάει το θύραμα έτσι ώστε να μπορέσει εκείνος να πλησιάσει και να ιδιωτικοποιήσει το θύραμα. Παράλληλα όμως ήθελε και κάτι άλλο. Ήθελε τις μεγάλες εκτάσεις να τις καλύπτει πολύ πιο γρήγορα από ότι ένα μικρό σπάνιελ. Αυτό έπρεπε να δώσει μεγαλύτερη ταχύτητα στα ζώα τα οποία προσπαθούσε να δημιουργήσει και να καλύπτουν μεγαλύτερες αποστάσεις, χωρίς όμως να αφήνουν κενά. Ύστερα από μεγάλες προσπάθειες και μέχρι το τέλος της ζωής του, έζησε περίπου 78 χρόνια, ανέλαβαν κάποιοι άλλοι τη συνέχιση του έργου του με μερικές διαφοροποιήσεις. Μιλάω λίγο γρήγορα. Εδώ διαπιστώνω ότι σας έχω αναφέρει για ποιο λόγο λέγεται σέτερ. Το σέτερ δεν προέρχεται η ονομασία του από τη λέξη sit που σημαίνει κάθομαι στη φέρμα, αλλά από την αγγλική λέξη set που σημαίνει εγκλωβίζω. Έτσι λοιπόν το σέτερ είναι ο εγκλωβιστής, ο σκύλος ο οποίος μπλοκάρει ένα θύραμα. Σέτερ είναι εκείνος ο σκύλος που δεν αφήνει το θύραμα να του φύγει. Θα μου πεις τώρα πώς είναι και ένα pointer δεν αφήνει να το φύγει. Προσέξτε ποια είναι η ουσιώδη διαφορά του σέτερ και του pointer. Είναι ο τρόπος προσέγγισης και πλησιασμού, να το πω έτσι, αν και δεν είναι ορθολογικά στο λεξικό, του θυράματος. Θα έχετε παρατηρήσει όλοι σας ότι πολλά σέτερ κάνουν ακόμα και κύκλο, όπως λέμε, για να αποκόψουν την πορεία του θυράματος, μια πορεία διαφυγής. Δεν είναι τίποτα άλλο από μια ευρεία οξυδέρκεια, μια ευρύτατη νοητική λειτουργία που έχει τη συγκεκριμένη φυλή, τέτοια που το κατατάσσει τρίτο σε βαθμό οξυδέρκειας στα σκυλιά. Μετά το Λάμπραντορ και το γερμανικό επιμενικό. Το εργασιακό πρότυπο του αγγλικού σέτερ που δημιουργήθηκε μέχρι το 1990 προσφάτως έχει μερικά στάνταρ. Είναι ένα σκυλί που θα καλπάσει, θα πρέπει να έχει ακίνητη την ράχη του και ακίνητη την ουρά του. Βασικό χαρακτηριστικό στο σέτερ σε διαφοροποίηση με το pointer είναι ότι είναι γεγραμμένος ο κορμός του σε παραλληλόγραμμο και όχι σε τετράγωνο. Επίσης, μια πολύ μεγάλη διαφοροποίηση, αυτό εδώ το ζώο που βλέπετε, εδώ, είναι ένα από τα πρώτα αγγλικά σέτερ που δημιουργήθηκαν, το οποίο έχει πάρα πολλές απέλειες σύμφωνα με τα σημερινά ζώα. Δεν μπορώ να προσεγγίσω και αυτό. Δεν θέλω να σας κουράσω με γωνιώσεις, δεν θέλω να σας κουράσω με ράχες κτλ. Θα σας το δείξω με τα ίδια μου τα χέρια για να καταλάβετε γιατί ένα αγγλικό σέτερ καλπάζει χαμηλά στο έδαφος και είναι ένα ζώο που λέμε ότι κυλάει πάνω σε ρόδες. Είναι απλό, έχει τεράστιες γωνιώσεις, 90 μοίρες η ομοπλάτη με το βραχίωνά του και 120 με το αντιβράχιο. Τι σημαίνει αυτό? Το pointer που δεν έχει ανάλογες γωνίες, δείτε έναν άνθρωπο που έχει ίσια τα μπροστινά του πόδια και καλείται να καλπάσει. Εάν εγώ προσπαθήσω να χρησιμοποιήσω τα μπροστινά μου χέρια για να καλπάσω, δεδομένα θα έκανα αυτό. Και για να καλύψω 10 μέτρα θα έκανα πολλές φορές αυτή την επανάληψη. Αυτό είναι ένα pointer. Ένα σέτερ που έχει μεγάλες γωνιώσεις, βλέπετε πως είναι τα χέρια μου, μπορεί και φέρνει με υπερέκταση τα πόδια του, τα μπροστά του πόδια πάρα πολύ ψηλά. Είναι και ο λόγος που καλπάζει χαμηλά και λέμε ότι το σέτερ τραβάει το έδαφος για να καλπάσει και δεν το σπρώχνει όπως ένα pointer με τα πίσω πόδια. Μεγάλη διαφορά. Στους ανθρώπους που βλέπουν καθημερινά τέτοια ζώα είναι εμφανέστατο πότε ένα σέτερ τραβάει το έδαφος, το φαίνεται σαν κουρασμένο, λες αυτό θα ψοφήσει σε λίγο, δεν έχει κουράγια. Και όμως είναι ο τρόπος που καλπάζει γρήγορα, μαλακά, χαμηλά στο έδαφος και μας δείχνει ότι προσπαθεί να φέρει τη γη προς αυτόν και όχι να καλύψει τις αποστάσεις της γης. Σε γενικές γραμμές σας μιλάω για το εργασιακό πρότυπο της φυλής. Μέχρι λοιπόν το 1990 χρησιμοποιούσαμε το αγγλικό σέτερ όλη η δύση κυνηγή και εγώ μαζί μέχρι το 1990 με σκυλιά που σήμερα, αν τα βλέπα, γιατί βλέπω συχνά σε κατατόπους επισκέψεις στην Ελλάδα, δεν μου θυμίζουν καθόλου τα σκυλιά του 2013.
Σκυλιά που κατά την κίνησή τους έχουν μια εύθυμη κουνιστή ουρά, συνήθως πάνω από τη γραμμή της ράχης, πράγμα μη επιτρεπτό. Σκυλιά που δεν χρησιμοποιούν τον καλπασμό, αλλά έχουν ένα αργό έως γρήγορο τροχασμό. Σκυλιά που καλπάζουν ψηλά από το έδαφος, σκυλιά που ντοριάζουν κλπ. Μεταξύ αυτών ήμουν και εγώ ένας χρήστης τέτοιων σκύλων. Η πορεία λοιπόν έκανε τους Ιταλούς να πάρουν το αγγλικό σέντερ και να τον μειώσουν σαν όγκο και περισσότερο σαν ύψος. Στόχος τους ήταν να του δώσουν μεγαλύτερη ταχύτητα για να μπορεί να είναι ανταγωνιστικό σε σχέση με το pointer τόσο στους αγώνες όσο και στο κυνήγι. Περισσότερο εδώ, για να λέμε ειλικρινείς, για τους αγώνες που εκείνη την εποχή μετά το 1935 βρίσκανε μια τεράστια ανάπτυξη στην Ιταλία. Θα ήθελα λίγο την προσοχή σας. Είναι πράγματα που σας καταθέτω με όλη μου την καρδιά. Αμέσως μετά υπήρχε μια απόκληση από το στάνταρ της φυλής. Το στάνταρ της φυλής έχει βγει από την FCI και σε καμία περίπτωση δεν προέβλεπε τόσο χαμηλά, τόσο μικρό σωμασέτερ με σχεδόν αποκλίνοντες κρανιακούς άξονες, σχεδόν μη παράλληλους πλάγιους άξονες στο κρανίο και άλλα πολλά μορφολογικά ελαττώματα. Έως το 1990, λοιπόν, να μην γρηγορώ, είχαμε πολλές αποκλήσεις στο μορφολογικό στάνταρ από την Ιταλία. Δεν μπορώ να πω, είναι αλήθεια ότι βοήθησαν πάρα πολύ οι γείτονές μας και μας έδωσαν σκυλιά πολύ πιο ταχυκίνητα, σκυλιά που έχουν μεγάλη ευκολία στον καλπασμό, μεγάλη νοοτροπία, ψάχνουν πάρα πολύ μεγάλο τόπο σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ξέφυγαν λιγάκι από τον τύπο. Σήμερα, το 2013, και εδώ έρχομαι και στην ελληνική εκτροφή, η οποία ξεκίνησε δυναμικά το 1991, με αφραία εισαγωγή σκύλων τόσο από τη Γαλλία, από την Ιταλία, από όσο ξέρω, με διάφορες διασταυρώσεις, να φτάσουμε να έχουμε ζώα πολύ πρικισμένα και πολύ κοντά στον τύπο. Ζώα που κατά τη διάρκεια των πρακτικών αγώνων, που αυτοί περισσότερο σας αφορούν, διαπρέπουν τόσο εδώ στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Σκυλιά στον τύπο που καλπάζουν στην πεκάτσα, κρατάνε σταθερή κάτω του ουρά τους, εκφράζονται σαν σέντερ. Και τι σημαίνει εκφράζονται σαν σέντερ? Το σέντερ που θα, αν έχετε ακούσει το παραμύθι ότι βρήκε θερμάρισε ένα πουλί στα 50 και στα 60 μέτρα και έπεσε κάτω σαν σακί που λένε, είναι ένα λάθος, είναι ένα ηλίθιο σκυλί. Μπορεί να συμβαίνει. Μπορεί όλοι εσείς να έχετε δει σκυλιά που καθώς καλπάζουν να ξεραίνονται κάτω και τα πουλιά να είναι 50-60 μέτρα μπροστά. Δεν σημαίνει ότι το σκυλί αυτό είναι καλό. Τουναντίον είναι πούφος. Γιατί? Γιατί όσο πιο μακριά είναι η πηγή εκπομπής ίσον θύραμα, της οσμής εννοώ, τόσο η μακρύτερη είναι η απόσταση που πρέπει να καλύψει ο κόνος οσμής. Άρα, τόσο μικρότερη είναι και η πυκνότητα των έβασμων μορίων που θα εκμεταλλευτεί ο σκύλος. Άρα, αυτό σημαίνει για το μυαλό του σκύλου ότι το θύραμα είναι ακόμα μακριά. Όταν λοιπόν πέσει, δύο τι να συμβαίνουν. Ή είναι πολύ πιεσμένο εκπαιδευτικά ένα σκυλί και προσπαθεί να μην κάνει λάθος, ή είναι τόσο αγχωμένο και τις περισσότερες φορές είναι λευκός. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν πέσει εκεί, το θύραμα έχει κάθε δυνατότητα να διαφύγει. Το σέντερ θα πρέπει από μεγάλες αποστάσεις να ανεβάζει το κεφάλι του στο κέντρο του κόνου οσμής, της πηγής εκπομπής της μυρωδιάς, να σέρνει, πρέπει να μοιράζεται, να βρίσκεται σε ένα διχασμό. Το κεφάλι του να είναι μέσα στη μυρωδιά και να είναι τόσο αγχωμένο από το υπόλοιπο κορμί του να θέλει να ξαπλώσει το έδαφος για να μην γίνει αντιληπτό το θύραμα. Έτσι λοιπόν έρχεται αυτό που βλέπουμε ένα σκυλί που χαμηλώνει στο πίσω σύστημα και λέμε είναι σχεδόν καθιστό. Όσο μπαίνει πιο κοντά στη μυρωδιά, που αναγκαστικά πηγαίνει προς το έδαφος, το κέντρο της μυρωδιάς, το ζώο χαμηλώνει, κρατώντας πάντα το κεφάλι του στο κέντρο της μυρωδιάς. Φτάνοντας λοιπόν στο σημείο ασφαλείας που είναι λίγο πριν εκτιναχθεί το θύραμα, το σκυλί μπορείτε να το βρείτε εξαπλωμένο. Αυτό είναι ένα αγγλικό σέντερ. Μπορεί να μην φτάσει ποτέ να είναι εξαπλωμένο. Γιατί κρατάει το πουλί, δεν δέχεται και κρατάει μια απόσταση ασφαλείας. Αλλά θα είναι καθιστό, θα είναι ένα σκυλί με σπασμένη ράχη. Εδώ να κάνω μια παρένθεση. Κανένα καλπαστικό ζώο στον πλανήτη, κανένα καλπαστικό ζώο στον πλανήτη δεν έχει ανάποδη κλίση στην ράχη του. Ανωδική θα το έλεγα. Βάλτε στο μυαλό σας μια καμιλοπάρδαλη. Δείτε πόσο δύσκολα μπορεί να κινηθεί. Και βάλτε στο μυαλό σας ένα τσιτάχ, που
που έχει ανάποδη κλίση από το άλλο άκρο. Δηλαδή με τι ευκολία και πόσο γρήγορα μπορεί να κινηθεί. Το setter είναι ακριβώς στο ενδιάμεσο. Είναι ένα ζώο με ευθεία παράλληλη ράχη στο έδαφος, ένα ζώο με εξαιρετικές γυμνιώσεις τόσο προς το μπροστά σύστημα όσο και στο πίσω, που το κάνουν να καλπάζει χαμηλά. Κυνηγός, σπουδαίος. Δεν είναι τυχαίο ότι τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό οι περισσότεροι κυνηγοί προτιμούν το αγγλικό setter. Γιατί? Γιατί είναι εύκολο στο θύραμα και είναι ανθρωποκεντρικό. Εύκολο στο θύραμα είναι γιατί μπορεί να κάνει εύκολα διαχωρισμό των δεσμών. Τι είναι αυτό? Η οσφαιρδική ικανότητα κάθε σκύλου δεν έχει να κάνει με το πόσο μυϊκή μάζα ή πόσα σφαιρδικά κύτταρα που βρίσκονται στο ακροαιρήνιο του. Αυτό είναι αδιάφορο. Έχει να κάνει με τα πόσα έβασμα μόρια περνάνε μέσα στις οσφαιρδικές διόδους και πάνε στον εγκέφαλο και τον ενεργοποιούν για να του πούνε ότι μπροστά υπάρχει θύραμα. Η ταχύτητα σκέψης και ο διαχωρισμού της οσμής είναι εκείνη που μας κάνει ένα σκύλο να λέμε ότι έχει μύτη. Τα οικοπόλοι μας λέγαμε παλιά, αυτός ο σκύλος έχει μύτη, έχει μύτη. Δεν έχει καθόλου μύτη, έχει μυαλό. Γι' αυτό πολλές φορές λέμε ότι η επιλογή του σκύλου πρέπει να γίνεται βάσει του μυαλού. Ούτε με το καλάμι αν φερμάρει εύκολα, ούτε με το ορτικάκι. Μόνο το μυαλό. Τα άλλα όλα θα έρθουν από μόνα τους. Αυτό υπάρχει μια διαφορά. Σας δείχνουμε δύο σκύλους πίσω. Ο ένας είναι ένας εξαιρετικός σκύλος που πέρασε στα διεθνή τερέν, αγωνιστικά τερέν και μεγάλος αναπαραγωγός, λέγεται Big Jim, είναι το πάνω το σκυλί, το σκοτί και βλέπετε ένα τρομερό καλπαστή. Βλέπετε με τι ευκολία έχει μαζέψει όλα του τα πόδια, ή δεν πατάει καθόλου κάτω, έχει σταθερά το κεφάλι του και δεν κουνάει τίποτα. Την ουρά του τη χρησιμοποιεί σαν τιμόνι. Και κάτω βλέπετε ένα πάλι αγγλικό setter που αν το συγκρίνετε δεν έχει καμία σχέση με το πάνω. Αναρωτιέται κανείς τι ράτσα είναι. Κι όμως είναι ένα αγγλικό setter του AKC, του American Kennel Club, που υπάρχει διαστολή με την FCI. Η FCI είναι η Ευρωπαϊκή Κοινολογική Ομοσπονδία, μάλλον θα την έλεγα διεθνής, αλλά οι Αμερικάνοι έχουν διαφοροποιηθεί. Το κάτω λοιπόν είναι ένα αγγλικό setter, το οποίο φερμάρει με την ουρά πάνω. Θα δείτε ότι έχει μεγαλύτερο αντιδράχιο, δεν είναι εύκολο να ξαπλώσει, είναι ένα σκυλί με τεράστιες αντοχές εγγεγραμμένο στο τετράγωνο. Δεν είναι τυχαίο και εδώ θέλω να σας πω, άλλη μια παρένθεση για να είμαι σύντομος, ότι και τα σκυλιά που κάνουν αγώνες βουνού, μην φανταστείτε ότι είναι τα τέλεια σωματοδομικά setter. Σήμερα λοιπόν στην Ελλάδα έχουμε καταβάλει μια μέγιστη προσπάθεια να έχουμε αξιόλογα αγγλικά setter. Το θέμα είναι τι γίνεται αύριο. Αυτό που οδήγησε μερικές ράτσες να καταστραφούν, και θα σας βάλω, θα ήθελα να πω πολλές, να αναφέρω πολλές, αλλά πιθανό να κάνω κακό, θα αναφέρω μία, το Ιρλανδικό setter, δεν καταστράφηκε. Καταστράφηκε για δύο λόγους. Για τον ένα λόγο είμαστε υπεύθυνοι όλοι εμείς που κάποτε είχαμε Ιρλανδικό setter. Γιατί η ανεξέλεκτη εκτροφή ζώων, και το λέω πάλι αυτό για το φίλο μου τον Γιάννη, η ανεξέλεκτη εκτροφή ζώων δεν φέρνει αποτέλεσμα. Δεν θα πηγαίναμε ποτέ μπροστά αν το σκυλί του Σπύρου του Δέδα ζευγάρωνε με το εξαιρετικό μπεκατσό σκυλό του Άγγελου του Γονιδάκη χωρίς να έχουμε τεχνική άποψη και εκτροφικό στόχο και σκοπό. Δεν το λέω, δεν είναι συνδικαλιστικό αυτό που σας λέω, είναι αλήθεια. Γι' αυτό και τόσα χρόνια κάναμε λάθη. Και εμείς σαν επαγγελματίες, αλλά και όλοι οι υπόλοιποι. Σήμερα όμως μπορούμε να τα διορθώσουμε. Το Ιρλανδικό setter καταστάθηκε ένας λόγος ήταν η αθρώα εκτροφική δραστηριότητα που γινόταν, ο σκύλος του Κυρνίκου με το κυρτάκι, και άλλος λόγος η ομορφιά του. Εύχομαι να μην πέσουμε στο ίδιο λάθος και να διατηρήσουμε αυτή την αξιόλογη φυλή. Θα σας πω, επειδή σας είπα πολλά προτερήματα, θα σας πω και δύο ελαττώματα για το αγγλικό setter. Το ένα του ελάττωμα είναι αυτό ότι πιθανόν να κουράζεται πιο γρήγορα από ένα pointer σε ψηλές θερμοκρασίες. Δεν έχετε άδικο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Συμβαίνει γιατί έχει διπλό τρίχωμα. Πολλές φορές λειτουργεί μονοτικά. Όμως σε ψηλές θερμοκρασίες και όταν υπάρχει διάρκεια της θερμότητας, δηλαδή που πρέπει να το κυνηγήσεις από το πρωί μέχρι το μεσημέρι με διάλειμμα και άντε λίγο το απόγευμα, υπάρχει μια συσσόρευση θερμοκρασίας, παρόλο που οι τρίχες στο διπλό τρίχωμα σαν το λάβατρο λειτουργούν και σαν ψυκτικά,
Όταν υπάρχει συνεχής έκθεση υψηλή θερμοκρασία, υπάρχει πρόβλημα. Ναι, είναι ένα ελάττωμα. Το ελάττωμα όμως προεξαλείφεται από τα περισσότερα κυνήγια που διεξάγονται στη χώρα μας, που είναι η μπεκάτσα σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Ένα λοιπόν που θέλει σίγουρα να κυνηγήσει μπεκάτσα θα πρέπει να αποτιμήσει ένα γλυκό σέτερ. Όχι ότι αυτοί που κυνηγάνε πέρικα δεν πρέπει, αλλά θέλει μια ιδιαίτερη προσπάθεια, καθώς και φροντίδα. Η φροντίδα δεν είναι θέμα ελάττωμα, είναι κάτι που δένεις, είναι ένα στοιχείο επαφής με το κυναγωγού και σκύλου, ιδιοκτήτη και σκύλου, ή αν θέλετε να το πούμε μεταξύ δύο ζώων. Το άλλο το ελάττωμα είναι οι λευκές φέρμες και δώστε μου λίγο σημασία εδώ. Υπάρχει ένα ποσοστό κυνηγών που μίλαγα προηγουμένως με έναν φίλο σας, που τους αρέσει αυτό το πράγμα, μάλλον να το πω τους το κάνει το σκυλί αξιοποιήσιμο. Τι εννοώ? Είναι ένα σκυλί που είναι ευαίσθητο στη φέρμα, ανεβάζει τα πουλιά, ανεβάζει, κρατάει πολύ μακρινές τις αποστάσεις. Έχουμε εμείς τον χρόνο να καλύπτουμε την απόσταση έτσι ώστε να βρεθούμε κάποια στιγμή μπροστά από το σκύλο και να πυροβολήσουμε. Και πράγματι να γεμίσουμε το σακίδιο. Αυτό δεν είναι ένα σκυλί που κάνει λευκές. Αυτό είναι ένα σκυλί που έχει σωστές ενδείξεις, οι οποίες θέλουν ένα χρόνο για να μας φτάσουν στο θύραμα. Η λευκή είναι εκείνη η φέρμα που φερμάρουν, τα σκυλιά φαντασιώνονται να φερμάρει από εδώ μέχρι την Κρυμαία που είναι η μπεκάτσα, χωρίς να υπάρχει μπεκάτσα. Είναι ένα σκυλί που έχει αγροτικό σύνδρομο. Σκυλί που λέει: μυρωδιά ήταν κάποτε εδώ. Δεν ήταν, ούτε είναι, ούτε θα υπάρξει εκεί που λέει. Αυτά τα σκυλιά πρέπει να βγαίνουν έξω από την εκτροφική διαδικασία. Καθώς και για εμάς τους επαγγελματίες, τα σκυλιά που είναι εύκολα στη φέρμα, δηλαδή με το παραμικρό, είναι μακριά τα πουλιά, εδώ, ήταν εκεί, πάνε λίγο παραπέρα, και αυτά πρέπει να βγαίνουν εκτός. Γιατί ο σκύλος πρέπει να έχει στο μυαλό σου μόνο το θύραμα. Η πυκνότητα και η ποσότητα της μυρωδιάς είναι εκείνη που δουλεύει και αξιοποιεί το μυαλό και τα αίσθητα του σκύλου. Ίσως να έχω εξετάσει πολλά πράγματα. Ίσως να ήμουν λίγο βιαστικός και λίγο επιτακτικός. Παρ' όλα αυτά είμαι ευτυχής που μου δώσετε την προσοχή σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά κύμωνος, ναι. Να περάσουμε στον κύριο Άγγελο Γονιδάκη. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω το Κοινωνικό Σύλλογο Σπάρτης για την τιμή που έκανε να βρίσκομαι εδώ πέρα σήμερα. Επίσης, να ευχαριστήσω την χορηγό εταιρεία μου, την Top Professional, τον Νίκο τον Φωτακόπουλο, το περιοδικό κυνήγι με κυνηγόσκυλα. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Κοινωνικό Σύλλογο. Ονομάζομαι, όπως ξέρετε, περισσότερο Γονιδάκης Άγγελος. Είμαι τροφέας αγγλικών πόιντερ από το 1993-1994. Ασχολούμαι επαγγελματικά με τους σκύλους και με την αγαπημένη μου φίλη που είναι τα πόιντερ. Η πορεία των σκύλων από τότε μέχρι σήμερα έχουν μια ραγδαία εξέλιξη. Επίσης, για εδώ που έχουν φτάσει οι σκύλοι στην Ελλάδα σήμερα, πρέπει να ευχαριστήσουμε όλοι τον ΟΚΑΔΕ, συγκεκριμένα τον Πέντερ Center Club Ελλάδος, που όλοι σιγά σιγά βοηθήσαμε και χτίστηκε και έχουμε πάρει όλοι από την πολλή δουλειά κάποιων ανθρώπων, επαγγελματιών, όλους αυτούς που είναι στον ΟΚΑΔΕ, καλύτερους σκύλους, πολύ πιο εξελιγμένους από ό,τι ήταν παλιότερα και με πολύ πιο υψηλά στάνταρ και απαιτήσεις που έχουμε. Το πόιντερ παλιότερα έλεγαν όλοι ότι είναι ένα σκυλί που φερμάρει πάρα πολύ καλά, είναι ο βασιλιάς της φέρμας και φτάσαμε σήμερα το 2013 να ακούμε ότι έχει πρόβλημα, δεν κυνηγάει, δεν βρίσκει, δεν κάνει. Εγώ δεν θα συμφωνήσω με αυτά εδώ πέρα. Παλιότερα ναι, το σκυλί ήταν πιο αργό, με άλλα στάνταρ, πιο βαρύ και σίγουρα πιο εύκολο στη φέρμα του. Οι απαιτήσεις σημερινές με τους σκύλους, με αυτές τις ταχύτητες, με αυτούς τους καρπασμούς, με αυτό το ρυθμό,
με αυτή την εκπαίδευση που έχει ή αυτά που του ζητάμε. Έχει εξελιχθεί τόσο που είναι κάποιες φορές υπερβολικά πιο γρήγορα από ό,τι ζητάμε. Ο σκύλος είναι ένας για μένα. Είτε σκύλος αγώνων, είτε σκυλοκυνηγίου είναι ο ίδιος. Απλά ο ένας είναι πιο επαγγελματίας και ο άλλος πιο ερασιτέχνης. Στους σκύλους αγώνων ζητάμε τα πάντα στο μάξιμο. Πώς θα κρατάει το κεφάλι του, πώς θα τρέχει, πώς θα πηγαίνει πάνω στο θύραμα. Ενώ στο κυνήγι και κάτι λίγο να παραλείψει, να μην κάνει σωστά, μπορούμε και να το παρακάμψουμε και να μην δώσουμε μεγάλη σημασία. Το πόιντερ είναι ένα σκυλί, εγώ θα έλεγα για λίγους. Δεν είναι ένα σκυλί εύκολο που θα μπει χαλινάρια επάνω του ή θα μπορέσει να το κυνηγήσει κάποιος. Είναι σκυλί πολύ γερό, ανοιχτό σκυλί. Δεν διανοείται ένα πόιντερ να ψάχνει 50 και 60 και 100 μέτρα. Είναι σκύλος που πρέπει να ανοίγεται με σταθερή φέρμα πάντα, να έχει επαφή με τον κυνηγό του ή τον κυνηγό. Εξάλλου όλους μας συνδέει το κυνήγι και ο σκύλος. Ψάχνουμε όλοι για τον καλύτερο σκύλο. Ένα πράγμα που πρέπει να έχει το πόιντερ, πρέπει όλες οι κινήσεις κατά την προσέλκυση του θυράματος να είναι βίαιες και με μεγάλη αποφασιστικότητα. Να φερμάρει με μεγάλη ένταση, κοφτά και γρήγορα. Και να πηγαίνει με πολύ μεγάλη ένταση και έκφραση πάνω στο θύραμα. Όταν θα φερμάρει το πόιντερ και πάμε δίπλα του, τα πουλιά θα πρέπει να σηκωθούν ή το πουλί στα 2 μέτρα μπροστά του. Πρέπει να είναι σκύλος που φερμάρει κρέας και όχι αναθυμίαση. Γιατί το λέω αυτό? Ακούμε πολλές φορές και λένε πήρε φέρμα 50, 60, 70 μέτρα. Για μένα αυτό είναι λάθος. Ο καλός ο σκύλος θα πρέπει να φερμάρει το κρέας και το πουλί πολύ κοντά, οπότε με το θα φτάσουμε δίπλα να έχουμε τη δυνατότητα να του φεκίσουμε το θύραμα, ενώ εν αντιθέσει από 50-60 μέτρα δεν φερμάρει το πουλί ή το θύραμα. Είναι απλά σε κάποιο πόνο αναθυμίαση ο σκύλος. Κάπου εδώ είναι. Και αυτό το βλέπουμε περισσότερο στην πεκάτσα. Φερμάρει το σκυλί και αρχίζει να ποντάρει ο σκύλος και ξαφνικά του πετύχει πεκάτσα δίπλα. Εγώ προσωπικά προτιμάω σκύλους που να είναι κοντά. Για την εκτροφή των σκύλων, εγώ προσωπικά έχω βασιστεί και το εκτροφείο μου σε 2-3 σκυλιά. Τα οποία είναι ανάλογα στην πεντηκρή τους μέσα ή από τη μεριά της μητέρας ή από τη μεριά του πατέρα και αναλόγως. Θα πρέπει τα σκυλιά που ζευγαρώνουμε να είναι σκυλιά πάνω απ' όλα με μυαλό και καλά σκυλιά πάνω στο θύραμα. Το πόιντερ δεν έχει πρόβλημα ούτε από νοοτροπία, ούτε από δύναμη, ούτε από ψυχισμό. Τα έχει όλα αυτά στο μάξιμο. Αυτή τη στιγμή το πρόβλημά του είναι να έχει κάποιο σωστό άνθρωπο που να μπορεί να το κυνηγήσει πίσω του και να μπορεί να το ακολουθήσει. Δεν μπορεί να το ακολουθήσει ο καθένας. Στην εκτροφή των σκύλων, και συγκεκριμένα για το πόιντερ που μιλάω, πρέπει τα σκυλιά να προσπαθούμε να είναι όσο πιο κοντά στον τύπο της ράτσας τους και της φυλής τους, να γίνονται ζευγαρώματα επιλεκτικά και με μεγάλη βάση. Εγώ δίνω πολύ μεγάλη βάση και προσοχή στις θηλυκές. Εάν έχεις μια καλή θηλυκιά, πιστεύω ότι δεν θα αργήσει να πάρει τα καλά αποτελέσματα. Τον κακό τον δίνει το καλό χωράφι. Ο σπόρος είναι παντού ίδιο. Λίγο πολύ δεν έχει μεγάλη διαφορά. Αν έχεις ένα καλό χωράφι, θα πάρεις πολύ καλή παραγωγή. Στη χώρα μας σήμερα, το πόιντερ πιστεύω ότι είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο. Με την εμπειρία μου, τη γνώση μου και με τα
ταξίδια που κάνουν σε όλη την Ευρώπη, στους αγώνες, σε χθες μορφολογίες και σε όλα που συμμετάσχω, σας διαβεβαιώ ότι είμαστε η τελευταία τρύπα του ζουρνά που κυνηγάμε με πόιντερ. Κανένα δεν κυνηγάει με πόιντερ. Ούτε οι Ιταλοί, ούτε οι Ισπανοί, κάποιοι λίγοι Γάλλοι. Κάποιοι πολύ λίγοι κυνηγοί στη Γαλλία. Ελπίζω να μπορέσουμε να το κρατήσουμε ακόμα. Και να κρατήσουμε το πόιντερ στο κυνήγι. Είναι ένα σκυλί που ξεκίνησε βασιλιάς και κοντεύει να φτάσει στο 0. Σε αυτό φταίμε εμείς. Πρέπει τα σκυλιά να τα κυνηγάμε. Και όταν έχουμε ένα καλό σκυλί, να μην τρεπόμαστε να το δείξουμε. Ο καλός ο σκύλος είναι για να τον βλέπουμε όλοι. Είτε δικό σου είναι, είτε δικό μου, είτε του Α, είτε του Β. Το καλό σκυλί πρέπει να το έχουμε και να το δείχνουμε, να μην τρεπόμαστε. Και από εκεί και πέρα, με ένα σωστό ζευγάρισμα, με μια σωστή επιλογή, πιστεύω θα πάρουμε πολύ καλούς και σωστούς απογόνους. Πάνω απ' όλα να κυνηγέται, να είναι ένα σκυλί που να πηγαίνει στο κυνήγι. Θα περάσω ένα άλλο κομμάτι τώρα, την προετοιμασία των σκύλων. Εν ώψη μιας νέας χρονιάς, καλό θα ήταν σιγά σιγά ο σκύλος σας, να τον βγάζετε σιγά σιγά και σταδιακά, αν είναι νεαρός σκύλος, να έχει συνεχόμενη επαφή με το θύραμα και σιγά σιγά να τον ανεβάτε και σε χρόνο και σε διάρκεια της εξόδου του και πάνω απ' όλα να βρίσκει πουλιά. Όσο βρίσκει πουλιά, πιστεύω ότι ο σκύλος θα πηγαίνει πολύ καλύτερα, πιο δυνατά και πολύ πιο γερά. Ένας σκύλος για να φτάσει στο maximum της φόρμας του, πιστεύω ότι αν τον δουλεύουμε σωστά, τον ξεκινήσουμε, τον προπονήσουμε σωστά, του δείξουμε σωστά πουλιά, τον κυνηγήσουμε σωστά, πιστεύω ότι αν είναι καλό το σκυλί, θα μας τα δώσει αυτά που πρέπει να μας δώσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Άγγελε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.